Δίχτυ διαδικτυακής προστασίας στους ανήλικους επιχειρεί να βάλει η κυβέρνηση με το νομοσχέδιο που θέτει εκτός νόμου την επεξεργασία των προσωπικών δεδομένων παιδιών κάτω των 15 ετών, χωρίς τη ρητή συγκατάθεση των γονέων. Πάντως, οι ειδικοί επισημαίνουν ότι η εφαρμογή των προστατευτικών διατάξεων προσκρούει σε τεχνικές δυσκολίες, την ώρα που 8 στα 10 παιδιά έχουν λογαριασμό σε κάποιο μέσο κοινωνικής δικτύωσης. Παράνομη θα θεωρείται πλέον η πρόσβαση παιδιών κάτω των 15 ετών σε ιστοσελίδες κοινωνικής δικτύωσης, εάν δεν υπάρχει η ρητή συγκατάθεση των γονέων. Τα κοινωνικά δίκτυα οφείλουν να ζητούν τη συγκατάθεση των γονιών και με ευθύνη δική τους να αποδεικνύεται αυτό. Η κοινοτική οδηγία που ενσωματώνεται στο Εθνικό Δίκαιο επιχειρεί να απλούσει δίχτυ προστασίας στα προσωπικά δεδομένα των ανήλικων. Στο γιο μου το είχα από μικρή ηλικία ελεγχόμενα βέβαια, το ελέγχαμε εγώ και η μητέρα του. Δηλαδή τον είχα, ας πούμε, από 11 χρονών. Για Facebook όχι. Τι ηλικία είναι? Είναι 14 χρονών. Γιατί δεν επιτρέπεται? Γιατί ακόμα δεν έχει την εμπειρία να καταλάβει τι ακριβώς κινδύνους έχει το συγκεκριμένο μέσο. Πονοκέφαλο προκαλούν τα social media στους περισσότερους γονείς που μπαίνουν στο δίλημα να ενδώσουν ή όχι στην επιθυμία των παιδιών τους να ανοίξουν λογαριασμό. Η μικρή είναι λίγο πιο ζωηρή, η οποία θέλει από τώρα, αλλά έχει καταλάβει ότι δεν έχει ακόμα ούτε κινητό, ούτε τέτοια πράγματα μέχρι να έρθει η ώρα που να μπορεί να το διαχειριστεί σωστά. Η Άντζελα έχει τρεις κόρες, 15, 13 και 11 ετών. Παρά τις πίεσεις των παιδιών, δεν έχει ενδώσει, όπως θα μας πει η μικρότερη της οικογένειας, με την συγκατάθεση της μητέρας της. Δεν έχω κανένα λογαριασμό. Θα ήθελες? Εντάξει, ήθελα, αλλά αφού δεν με αφήνει και δεν πρέπει η μαμά. Αλλά περιμένω μέχρι να έρθει η ώρα μου. Ανησυχία και προβληματισμό προκαλούν όμως οι αριθμοί. 8 στους 10 ανήλικους 10 με 17 ετών διαθέτουν προφίλ σε κάποιο κοινωνικό δίκτυο, εκ των οποίων το 70% έχει ανοίξει προφίλ κάτω από την επιτρεπτή ηλικία των 13 ετών. Σχεδόν 4 στα 10 παιδιά που διαθέτουν προφίλ το άνοιξαν μόνα τους. Είμαι 10 και δεν σκοπεύω να αποκτήσω Facebook τόσο νέος. Σύμφωνα με το επίμαχο νομοσχέδιο, με τη βοήθεια της τεχνολογίας, οι πλατφόρμες θα μπορούν να ελέγχουν αν η συγκατάθεση του γονέα είναι αληθινή ή όχι. Παραμένει ωστόσο ασαφές πώς θα ελέγχεται η πραγματική ηλικία του χρήστη, καθώς και σήμερα ένας 13χρονος δεν μπορεί να ανοίξει λογαριασμό. Ωστόσο, πολλοί είναι οι ανήλικοι που έχουν προφίλ δίνοντας ψεύτικη ημερομηνία γέννησης. Η σχετική οδηγία θα αποτελεί από αύριο νόμο του κράτους και μένει να αποδειχθεί στην πράξη κατά πόσο θα εφαρμοστεί.